Στην Ελλάδα, στη Δανία, στην Ιταλία. Δίνω τη σειρά μου να απαντήσει από αυτού η κυρία Παπα-Νικολάου που έχει εμπειρία προσωπική και θα τα πει καλύτερα από μένα, γιατί εγώ μπορώ να κατηγορηθώ και για εκπρόσωπο συντεχνίας. Κυρία Παπα-Νικολάου. Σας ρωτάω, θα ρωτήσουμε κύριε Παπα-Νικολάου. Εντάξει. Και Λεωνίδα Καλιδόνης κοντά μας. Λεωνίδα, καλημέρα, γιατί το θέμα τώρα εδώ πέρα από το πρωί που το πιάσαμε και με τον Αντιπρόεδρο του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου είναι ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη στόχευση. Ναι. Λοιπόν, και να δούμε, Πρόεδρε, ποια στόχευση εσείς θεωρείτε ότι υπάρχει πίσω από αυτή την κίνηση. Εντάξει, εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Οι άνθρωποι ήρθαν με μια ατζέντα η οποία είχε εντολές. Και πίσω από κάθε εντολή υπήρχε ένα επιχειρηματικό deal. Για τα φάρμακα, για το λάδι, για το γάλα, για τις απολύσεις. Δίπλα υπήρχε και ένας ενδιαφερόμενος. Για τα φάρμακα το πράγμα είναι ξεκάθαρο. Θα δεχόμουν οποιαδήποτε αλλαγή αν υπήρχε πρόβλημα. Δηλαδή αν μου λέγανε, ξέρετε, στην Ελλάδα οι άνθρωποι δεν βρίσκουν εύκολα φαρμακείο, γι' αυτό πρέπει να πάρουμε αυτά τα μέτρα. Έλα όμως που βρίσκουν πάρα πολύ εύκολα φαρμακείο, διότι έχουμε παγκόσμιο ρεκόρ αριθμού φαρμακείων σε σχέση με τον πληθυσμό μας. Κάθε πολυκατοικία έχει ένα φαρμακείο. Επομένως, επιχείρημα δεν υπάρχει. Δεύτερον, θα δεχόμουν αν μου λέγανε ότι ξέρετε οι Έλληνες πολίτες αγοράζουν τα φάρμακα πανάκριβα και στην υπόλοιπη Ευρώπη τα ίδια φάρμακα είναι πολύ χαμηλότερα. Όμως οι μελέτες λένε ότι είμαστε φτηνότεροι κατά 50% στις τιμές των φαρμάκων από την αμέσως επόμενη χώρα που είναι η Ισπανία. Και ήταν λογικό να είμαστε η φτηνότερη χώρα της Ευρώπης, διότι δια νόμου που υλοποιείται εδώ και χρόνια, οι τιμές των φαρμάκων είναι ο μέσος όρος των 3 χαμηλότερων τιμών της Ευρώπης. Επομένως, δια νόμου και αναμενόμενοι ήταν να είναι φτηνές. Αλλά επιπλέον δώσαμε και δείγματα πολύ μεγάλου αριθμού φαρμάκων για το ίδιο φάρμακο πόσο έχει στην Αθήνα, πόσο στη Λισαβόνα, πόσο στη Φραγκφούρτη, πόσο στο Λονδίνο, πόσο στην Γενέβη, σε οποιαδήποτε χώρα. Οι τιμές είναι 2 και 3 φορές επάνω. Και αντί αυτό να το εκτός Αθηνών. Οι τιμές στην υπόλοιπη Ευρώπη είναι 2 και 3 φορές πιο πάνω από ό,τι στην Αθήνα. Στην Ελλάδα γενικότερα. Και αντί αυτό να το εκτιμήσουν, λένε οι τιμές των φαρμάκων να μείνουν ελεύθερες. Τι σημαίνει ελεύθερες? Γιατί η λέξη ελεύθερος, ελευθερία κλπ. Είναι έτσι πολύ καλή λέξη. Ελεύθερος σημαίνει ο βιομήχανος να καθορίζει από μόνος του και ελευθέρως την τιμή του φαρμάκου. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ότι ο βιομήχανος θα καθορίσει 2 και 3 φορές επάνω, διότι ούτε κοινωνική ευαισθησία έχει, ούτε κοινωνική πολιτική ασκεί. Η ελληνική κυβέρνηση και αυτή και η προηγούμενη, τις τιμές των φαρμάκων τις κρατάει όχι μόνο καθυλωμένες, αλλά και τις μειώνει. Και από σήμερα ισχύουν τιμές φαρμάκων κατά 20% φθηνότερα από ό,τι ήταν μέχρι προχθές. Δηλαδή μειώνονται συνεχώς. Το καταλαβαίνουμε, δεν αντιδράσαμε για τη μείωση των τιμών, γιατί βλέπουμε ότι η κοινωνία υποφέρει και ανάλογα με το βιωτικό επίπεδο πρέπει να είναι και τιμές των φαρμάκων. Αλλά να έρχονται οι άνθρωποι να μας πουλάνε εξυπνάδες, παραποιώντας την πραγματικότητα, αυτό είναι που μας τρελαίνει. Και όταν τους λέμε ότι ξέρετε αυτό το πράγμα εξυπηρετεί συμφέροντα, δεν το κρύβουν μετά από κάποια κουβέντα που λέει ποια είναι αυτά τα συμφέροντα, έτσι, για να μην μιλάμε γενικόλογα, ότι θέλουν να κλείσουν 2-3 χιλιάδες φαρμακεία, τα υπάρχοντα φαρμακεία να αγοραστούν από κάποιες αλυσίδες ιδιωτών, διότι λέω ο ιδιώτης που έχει χρήματα να μπορεί να αγοράζει φαρμακεία ή και να ανοίγει φαρμακεία ελεύθερα. Πώς να κλείσουν, αφού αυτοί θέλουν να λέει περαιτέρω άνοιγμα του επαγγέλματος. Έλατε στην έκθεση του ΩΣΑ. Αυτό θα φέρει ίσως σαν αποτέλεσμα να κλείσουν τελικά τα μισά, βέβαια. Κοιτάξτε, θέλουν να κλείσουν τα φαρμακεία που ξέρετε, το φαρμακείο της γειτονιάς, του Α, του Β φαρμακοποιού του μεμονωμένου και μετά να υπάρξει ένας ιδιώτης που θα επενδύσει. Δεν θα είναι και φαρμακοποιός. Δεν θα είναι φαρμακοποιός, θα είναι επιχειρηματίας. Μπορεί να ήταν εργολάβος, μπορεί να ήταν έμπορος αυτοκινήτων. Να βάλει μέσα ένα φαρμακοποιό και να κάνει μια αλυσίδα φαρμακείων που θα έχει την επωνυμία τάδε και θα έχει φαρμακοποιούς των 600 ευρώ με το μπλοκάκι που θα του λέει σήκω, κάτσε. Και αυτό θα λέγεται φαρμακευτική περίθαλψη, θα λέγεται μεταρρύθμιση, θα λέγεται πρόοδος και θα λέγεται δεν ξέρω τι άλλο ωραίο κάλυμα θα του βάλουμε. Η έκθεση του ΩΣΑ, επειδή μου είπατε και καλά κάτι και μου το θυμήσατε, λέει σε ένα σημείο. Ο αριθμός των φαρμακείων στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ μεγάλος. Πριν λίγα χρόνια κάναμε κουβέντα ότι πρέπει να ανοίξει το επάγγελμα και να είναι μεγαλύτερος. Και άνοιξε. Και μπήκαν 3.000. Και μετά 2 σελίδες η ίδια έκθεση λέει πρέπει να κλείσει σημαντικός αριθμός φαρμακείων. Η ίδια η έκθεση σε ένα άλλο σημείο λέει. Αντιφάσεις. Αντιφάσεις.
δεν την γράψαν. Την έκθεση δεν την έγραψε ένας άνθρωπος. Μοιράσαν εργολαβικά κομματάκια και το χειρότερο αυτό είναι από ελληνικής πλευράς, ότι κάποιοι που είναι συντάκτες της έκθεσης του ΟΣΑ σήμερα είναι και διαπραγματευτές αυτής της έκθεσης με την Τρόικα. Ο προπονητής της αντίπαλης ομάδας είναι και διαιτητής σε αυτό το μάτς που παίζεται τώρα. Όταν προκληθώ θα δώσω και ονόματα. Με συγχωρείτε, μια φράση ακόμα, λέει σε ένα σημείο η έκθεση. Σε όποια κράτη οι τιμές των φαρμάκων καθορίζονται από το κράτος, εκεί οι λιανικές τιμές είναι χαμηλά. Όπου οι τιμές αφέθηκαν ελεύθερες, εκτινάχθηκαν στα ύψη. Και 2 σελίδες παρακάτω λέει πρέπει οι τιμές να αφαιθούν ελεύθερες. Αυτά για το καλό του ελληνικού λαού. Όσον αφορά στο Υπουργείο Υγείας, επισημαίνω, στο πλευρό σας είναι έτσι. Στο Υπουργείο Υγείας δεν έχουμε κανένα παράπονο, και ο Άδωνης Γεωργιάδης και ο Αντώνης Μπέζος και η Χριστίνα Παπα-Νικολάου και ο Πελοπίδας Καλήρης και όλο το στελεχειακό δυναμικό του Υπουργείου Υγείας είναι μαζί μας, είναι με το σωστό, είναι με το δίκαιο και ουέ και αλίμονο μας εάν ο Υπουργός Υγείας ταυτιζόταν με τον Υπουργό Ανάπτυξης. Η Ζέτα Μακρύ είναι εναντίον σας? Όχι, η Ζέτα δεν την ανέφερα από παράληψη και επειδή δεν έχει αρμοδιότητα σχετικά. Πρέπει να πούμε, για να δώσουμε και το λόγο και στην κυρία Παπα-Νικολάου, ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι ελαφρώς κάφροι. Ξέρεις, τη ζήτησαν στην προηγούμενη συνάντηση στο Υπουργείο Υγείας να πέσει το ποσοστό κέρδους των φαρμακοποιών από το σχεδόν 20% που είναι τώρα στο 15%. Και τους ρωτάει η κυρία Παπα-Νικολάου, αν δεν κάνω λάθος, αν κάνω λάθος. Τους είπε ο Υπουργός ότι έτσι θα κλείσουν πολλά φαρμακεία. Ας κλείσουν 3.000 φαρμακεία. Κύριε Παπα-Νικολάου, για πείτε μας τώρα. Τι γίνεται στη διαπραγματεύση? Υποτίθεται ότι αυτό το θέμα είχε επιληθεί. Και είχε επιληθεί δια νόμου, είχε ανοίξει το επάγγελμα, είχαν ανοίξει φαρμακεία. Δεν είχε επιληθεί όμως, δεν είχε επιληθεί. είχε Θα σας πω, δεν είχε επιληθεί. επιληθεί από την άποψη ότι οι απαιτήσεις, που δεν είναι μόνο αυτή η απαίτηση, είναι και μια σειρά άλλων απαιτήσεων, οι οποίες ήταν σε μεγάλο αριθμό σε ό,τι αφορά τα φαρμακεία και τη διάθεση φαρμάκων. Βάσει της έκθεσης του ΟΣΑ μπήκανε εκ των υστέρων στη διαπραγμάτευση με την Τρόικα. Αυτή η ιστορία είναι μια μεγάλη ιστορία. Εδώ και ένα χρόνο κληθήκαμε σε τακτά χρονικά διαστήματα να διαπραγματευτούμε με κάποια κλιμάκια του ΟΣΑ για μία σειρά θεμάτων. Δηλαδή αυτοί υποτίθεται ότι είχαν έρθει εδώ, κάνανε κάποιες έρευνες, κάποιες μελέτες και βγάζαν κάποια συμπεράσματα και μας καλούσαν και εμάς από το Υπουργείο Υγείας και ειδικά για τα μισηφά παρακολουθώ αυτή την ιστορία από την αρχή. Μας καλούσαν για να πούμε τι σκεφτόμαστε πάνω σε αυτά τα οποία αυτοί είχαν θεωρήσει ως αποτελέσματα από την αρχή. Όχι μόνο απαντήσαμε, εξαντλήσαμε όλα τα επιχειρήματα. Εξαντλήσαμε δηλαδή και τους αποδείξαμε σε όλα τα επίπεδα. Σε επίπεδο ΟΣΑ, σε επίπεδο τεχνικών κλιμακίων της Τρόικας και σε επίπεδο του υψηλού κλιμακίου της Τρόικας, ότι αυτά τα πράγματα που ζητάνε είναι παράλογα και δεν έχουν κανένα νόημα. Δηλαδή η απελευθέρωση, εκτός όλων των άλλων προβλημάτων για τα σούπερ μάρκετ εννοώ, δεν μας εξυπηρετεί σε τίποτα. Δηλαδή θα πέσουν οι τιμές κι άλλο, πώς θα πέσουν αφού οι τιμές βρίσκονται στο χαμηλότερο επίπεδο σε σύγκριση με την Ευρώπη. Τους είπαμε επίσης, τους προτείναμε, πάρτε. Θέλετε 100, θέλετε 200 τέτοια φάρμακα. Να μας πείτε ποια θέλετε, δώστε μας τον κατάλογο, να σας πούμε αύριο τι τιμές έχουμε εμείς ως χώρα και τι τιμές κυκλοφορούν στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Και εδώ τους ευνηδιάσατε, δεν περίμεναν. Δεν το περίμεναν. Δεν ήμασταν τόσο έτοιμοι. Δεν το περίμεναν. Εγώ θέλω να... Πραγματικά και το ξέρουν πολύ καλά και οι εκπρόσωποι των φαρμακοποιών. Είμαστε εξαιρετικά, αν θέλετε, επιθετικοί απέναντί τους για αυτό το θέμα, διότι είναι τελείως παράλληλο. Άρα όμως, κυρία Παπα-Νικολάου, οι άνθρωποι αυτοί φαίνεται ότι εκεί που συζητάτε για κάτι και πάτε να το κλείσετε, ξαναφέρουν στο τραπέζι και πράγματα τα οποία είχε θεωρηθεί ότι υπήρχε συμφωνία. Υπάρχει μία έκθεση του ΟΣΑ που δεν είναι μόνο για αυτό το θέμα. Αυτό είναι κάτι που αφορά εμάς άμεσα. Και για άλλα θέματα, όπως υπόθηκε προηγουμένως,
όμως για το θέμα του γάλακτος, για το θέμα του λαδιού, τα οποία είναι εξίσου πολύ σοβαρά για τώρα την υπάρχει ελληνική πρόταση ότι και το κοινωνία. ελαιόλαδο μπορεί να έχει και προσμίξεις Αν είναι μέσα δυνατόν. στις φορέλια ή το Δηλαδή, γιαούρτι να είναι γίνεται πράγματα. από σκόνη. Από τι να Από γίνει. σκόνη. Δηλαδή το ελαιόλαδο. Κοιτάξτε, Να έχει προσμίξεις, να είναι πιο φτηνό επειδή ενδεχομένως. σας λέω προσωπικά την εμπειρία, υπάρχουν πράγματα τα οποία ζητιούνται και τα οποία αντιβαίνουν και στην ίδια την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Δηλαδή, επειδή τυχαίνει να έχω περάσει από τον τομέα των τροφίμων, η νομοθεσία για τη σύσταση, για την επισήμανση, δεν είναι μια νομοθεσία, είναι ευρωπαϊκή και την έχουμε προσαρμόσει. Δεν μπορεί να παρακαμφθεί δηλαδή και να κάνουμε εδώ ό,τι θέλουμε επειδή βολεύει κάποιους. Άρα, κυρία Παπα-Νικολάου, καταλήγεται μέσα από αυτή την λογική που δεν έχει λογική, έτσι, αυτό το κομμάτι της διαπραγμάτευσης, ότι εδώ συζητάμε για να πετύχουμε τι τελικά, δηλαδή υπάρχουν σκοπιμότητες. Μάλλον. Υπάρχουν σκοπιμότητες οι οποίες είναι προφανώς και ευρύτερα πολιτικές σκοπιμότητες, τις οποίες εγώ αν θέλετε δεν μπορώ να γνωρίζω και δεν μπορώ ως εκ τούτου και να τις κρίνω. Έτσι. Προφανώς εγώ αντιμετωπίζω τα συγκεκριμένα προβλήματα. Αλλά αφού το Υπουργείο είναι μαζί σας, σας στηρίζει, είναι στη διαπραγμάτευση. Μου φαίνεται όμως ότι η μπάλα μπορεί να χάνεται μεταξύ δύο Υπουργείων, του Υγείας και του Ανάπτυξης. Υπάρχει, πρώτον είναι αυτό που είπε ο συνάδελφός σας πάρα πολύ σωστά, διότι η στάση του κυρίου Χατζηδάκη είναι απαραδεκτή. 3 μήνες τώρα λιγότερο συζητάμε, του δίνουμε ντοκουμέντα, του δίνουμε στοιχεία και ο κύριος Χατζηδάκης βάζει την κασέτα και λέει τα ίδια και τα ίδια. Και μιλάει για φάρμακα τη στιγμή που δεν έχει ιδέα τι είναι το φάρμακο. Και αυτό είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο. Δεύτερον, το ζήτημα, αγαπητοί μου κύριοι, είναι άκρος πολιτικό και ξεπερνάει το επίπεδο του Υπουργείου Υγείας, ξεπερνάει το επίπεδο της υγείας, ξεπερνάει το επίπεδο της λογικής. Εδώ στην πλάτη μας παίζει καραμπόλα το δούνου του με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θέλουν οι άνθρωποι να φύγουν από την Ελλάδα και να αφήσουν την καταστροφή ημιτελή. Θέλουν να αποτελειώσουν. Αισθάνονται ότι μετά 3-4 μήνες η διαπραγματευτική τους δύναμη στον ελληνικό χώρο και η πίεσή τους θα είναι μικρότερη. Αισθάνονται ότι τα 10-11 δις τα οποία περιμένουμε τώρα να πάρουμε μας πονάνε και είμαστε επιρρεπείς στο να υποχωρήσουμε. Οδηγούν τις διαπραγματεύσεις σε ρήξη, την επιδιώκουν τη ρήξη και γι' αυτό λέω, επειδή το θέμα είναι γενικότερο και δεν είναι μόνο τα φάρμακα. Αν ήταν μόνο τα φάρμακα θα έλεγα να καεί και το παλιάντολο ενδεχομένως, ξέρω εγώ. Αλλά εδώ βλέπετε όχι λάδια, όχι εργασιακά, όχι γάλατα, όχι βιβλία, όχι, δεν έμεινε τίποτα. Άρα κρατάτε σήμερα τα φαρμακεία κλειστά και αύριο. Ακριβώς αυτό. Καταρχήν, εμείς κρατάμε τα φαρμακεία κλειστά σήμερα και αύριο για να πούμε και προς την κοινωνία. Λιγότερο προς το Υπουργείο Υγείας δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Στο Υπουργείο Υγείας είναι μαζί μας. Στο Υπουργείο Ανάπτυξης και στην κυβέρνηση γενικότερα. Αλλά κυρίως προς την κοινωνία, ότι αν υιοθετηθούν τα μέτρα ΟΣΑ, Τρόικας, Χατζηδάκη, η φαρμακευτική περίθαλψη του ελληνικού λαού θα καταστραφεί και τα χρήματα που θα δίνουν οι πολίτες μεθαύριο θα είναι 2 και 3 φορές ακριβότερα από ό,τι είναι τώρα. Η απεργία είναι σήμερα, αύριο, μεθαύριο. Είναι σήμερα και αύριο. Σήμερα είναι προειδοποιητική. Ναι. Αύριο το μεσημέρι ξανασυνεδριάζουμε. Θα εκτιμήσουμε τα δεδομένα, αλλά νομίζω ότι το θέμα έχει ξεφύγει από το επίπεδο του Υπουργού Υγείας, το ξεπερνάει, όχι γιατί δεν είναι ικανός κάθε άλλο, το ξεπερνάει. Έχει πάει και πρέπει να πάει σε επίπεδο πρωθυπουργού, περαστικά του γρήγορα να πάρει τα σωστά φάρμακα από τα φαρμακεία, όχι από τα σούπερ μάρκετ και να γίνει καλά, να το χειριστεί το θέμα, διότι ή πολύ ψηλά θα καθαρίσει ή πολύ ψηλά θα βουλιάξουν. Δεν πάει άλλο αυτή η ιστορία. Λεωνίδα, τελευταία κουβέντα, κλείνουμε. Τίποτα, τα χάπια μου και έφυγα. Κυρία Παπα-Νικολάου, σας ευχαριστούμε Να είστε καλά, πολύ. Κυρία Θεοδοσιάδη. Και γρήγορα